εντύπωση ότι εγώ χαμογέλωσα και δεν έγινε όχι, ποτέ. δεν έμεινε τέτοια Όχι, εντύπωση. δεν θα μείνει δεν αφού αυτό βγαίνει, κύριε Κάτσια, ακούστε με κάτι, αυτό βγαίνει, μεταδίδεται στον αέρα, θα το ακούει όλος ο κόσμος, επομένως δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Σας αφήνω, σας καλημερίζω, γεια σας, να πάτε στο καλό και ελπίζω σε μία από τις επόμενες εκπομπές μας ή από το Σεπτέμβριο για άλλα θέματα. Ελπίζω επίσης λιγότερο δυσάρεστα. Πιο ευχάριστα να έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε. Κύριε Μίχα, σας είχα διακόψει. Ναι. Ήθελα να πω το εξής, γιατί σχεδόν απόψε κάναμε μια επανάληψη της δίκης. Με τον τρόπο που παρουσιάσαμε και κυρίως η πλευρά των θυμάτων, του θύματος, προσπαθήσαμε να δείξουμε ότι όλοι εδώ πέρα βάλαμε ένα πρόγραμμα να γίνει δολοφονία, μετά να κουκουλώσουμε την δολοφονία. Νομίζω ότι πρέπει να βγει ότι ο ελληνικός λαός είναι φίλος και έχει δείξει τα αισθήματά του απέναντι στους Σέρβους. Στις άλλες περιπτώσεις, στις εκπυρσοκροτήσεις σε εισαγωγικά τυχαία που αφορούσαν Αλβανούς μετανάστες, δεν έχουμε ρίξει ούτε ένα δάκρυ. Σε αυτή την περίπτωση εδώ πέρα έχει στεναχωρηθεί όλη η Ελλάδα. Γιατί προβλήθηκε κιόλας το γεγονός. Στις άλλες τυχαίες πυρσοκροτήσεις δεν είχε ασχοληθεί κανένας. Θα τα πούμε. Πρέπει να χωρίσουμε λαό από το κράτος. Jedan policajac ne čini Grčku. Δηλαδή τη μετάφραση. Ένας αστυνομικός, λέει ο πατέρας, δεν είναι κράτος. Najdublje poštovanje prema grčkom narodu koji je bio... Η βατήτατη εκτίμηση έχουμε προς το ελληνικό λαό. Λέει η κυρία, η τραγική μάνα, τους έχω εδώ γιατί τους έχω αισθανθεί. koji je bio 2,5 mjeseca kad je krvarila srpska duša i to nikad nećemo zaboraviti. Και ο οποίος μας συμπαραστάτηκε στους 2,5 μήνες όταν αιμορραγούσε η ψυχή των Σέρβων και αυτό δεν θα το ξεχάσουμε ποτέ. Νομίζω όμως ότι εκατοντάδες άνθρωποι μας πλησιάζουν και εδώ στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη να μας εκφράσουν τα συλληπιτήρια προσκαλώντας μας και στο γεύμα. Νομίζω όμως ότι και τα όργανα που εκπροσωπούν αυτό το κράτος δεν μπορεί να έκαναν μια εσκεμμένη ενέργεια. Λάθη μπορεί να γίνουν και η δικαστική απόφαση μπορεί να είναι λάθος. Δεν μπορώ να την κρίνω εγώ. Αλλά δεν μπορώ να δεχτώ ότι έγινε μια μεθόδευση προκειμένου να μην βρουν το δίκαιο τους οι άνθρωποι, να μην τιμωρηθεί ο ένοχος. Τώρα μας μπερδεύετε. Τι μεθόδευση, αφού είπατε ότι η απόφαση θεωρείται άδικη. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι εκεί υπήρχε μεθόδευση, να γίνει αυτό. Εγώ σας είπα, έκρινα χωρίς να είμαι νομικός.